Να μην χαλάτε το σπίτι μου, να φοβάμαι. Μην χαλάτε το σχολείο μας, γιατί δεν να έχουμε μαθήματα να κάνουμε. Είναι κακός ο πόλεμος. Είναι κακός ο πόλεμος. Τρομάζουνε τα παιδάκια. Φοβάμαι να μην πάει ο μπαμπάς μου στον πόλεμο. Είναι κακός ο πόλεμος. Σκοτώνει ανθρώπους. Δεν είναι ωραίος. Σκοτώνει ανθρώπους. Θέλω να πάρω τη μαμά μου τηλέφωνο και να την πω ότι ζω. Φοβάμαι να μου σκοτωθεί ο μπαμπάς. Θα πεθάνω άραγε, θα μπορώ να γυρίσω σπίτι. Φοβάμαι τον πόλεμο. Φοβάμαι να μην ο μπαμπάς μου να μην πάει στον πόλεμο. Σταματήστε να κάνετε πόλεμο! Δεν αντέχω άλλο πόλεμο. Είμαι πολύ λυπημένος και γιατί πολεμάμε. Θα μπορέσω να πάω σπίτι. Δεν θέλω να μείνω εδώ. Φοβάμαι πολύ. Πότε θα τελειώσει? Θα πεθάνουμε όλοι άδικα. Θέλω να στείλω στην οικογένειά μου ένα γράμμα για να ξέρουν ότι είμαι καλά.